Γιατί είμαστε γαμάτι. Έλα, πάμε. Κάνατε στην κάμερα. Why, bro. Τέλος πάντων. Because you are pro. Α, το flash με τη φλόρη. Και απλά είμαστε πολύ γαμάτι. And... Wham! Ο pro player, Κωστάκη. Λοιπόν, όσοι έρχεστε δημαρχείο, γεια σας. Λοιπόν, να ξέρετε κάτι, θα κάνουμε ένα mini event στο δημαρχείο. Get. Είναι γαμάτι να κρατάς κάρας. Και απλά θα είμαστε γαμάτι ρε φίλε. Ναι. Θα κάνουμε ένα mini event. Θα μαζευτούμε. Ναι, απλά θα μαζευτούμε εδώ στο δημαρχείο. Οι κάγκουρες με τα μηχανάκια. Και θα είμαστε γαμάτι, το ξεχάσαμε να πούμε αυτό. Και ότι θα είμαστε πολύ γαμάτι. Ναι. Ναι, θα είμαστε πολύ γαμάτι. Και πολύ γαμάτι. Ναι. Εδώ είναι ένας μαλάκας. Ένας μαλάκας εδώ πέρα. Που απλά έχει κουρευτεί φέλη και δεν θέλει να... Ω, ναι, σεξι. Ναι, πολύ γαμάτος. Λοιπόν, περιμένετε. Διακοπή του βίντεο και ξανά επιστρέψαμε. Hi, pitch guys εδώ. Επιστρέψαμε από το κάτω που κάναμε. Λοιπόν, πού είναι όλος ο μαλάκας? Α, νάτος. Λοιπόν, επιστρέψαμε, ήρθαμε εδώ. Γιατί εδώ πέρα θα γίνει το event που θα κάνουμε. Θα σας πούμε σε άλλο βίντεο τι μέρα θα είναι. Λοιπόν, το event θα το κάνουμε εκεί πέρα. Περιμένετε. Εκεί. Λοιπόν, Αν θέλετε μπορείτε να τραβήξετε μια φωτογραφία μαζί μας ή να μας δείξετε ένα αυτόγραφο. Η φωτογραφία είναι 50 ευρώ. ναι, μόνο 50. Just kidding, ό,τι θέλετε. Μπορείτε να μας κάνετε ένα donate αν θέλετε ξέρω εγώ 1-2 ευρώ να φτιάξουμε λίγο το κανάλι. Μάγκες, μικρέ. Ω, Μιτσί, τι γίνεται! Α! Μαλάκα, μην τους γαμίσεις τώρα. Άσε με Έλα, ρε μαλάκα. μαλάκα. Έλα, ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, έλα εδώ. Ρε μαλάκα, έλα εδώ. Ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, αυτός είναι. Μαλάκα, ηρέμησε ρε. Ηρέμησε. Ηρέμησε ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα. Ρε ηρέμησε ρε μαλάκα, ηρέμησε. Πού πήγανε, πάμε. Πω μαλάκα. Τι μέρα κι αυτή σήμερα. Πω ρε μαλάκα. Τι μέρα κι αυτή. Τα ηλίθια, τα άλλα. Τι έχεις να πεις για αυτή τη μέρα? Καταρχήν έτσι. Εγώ απλά δεν ήμουν. Με βλέπει εκεί περπατάω, του κάνω κάτι. Εγώ πρέπει και όμως να μην το βλέπω καν. Και εσύ κακής και με βαράει μαλάκα. Αυτό ήταν ηλιθιότητα ρε φίλε. Αυτό απλά ήταν ηλιθιότητα. Ξέρεις γιατί? Δεν του κάνεις τίποτα. Τίποτα. Περπατάω που δεν τον κοιτάω καν. Με λέει και μικρό. Τι μαλάκη ήταν αυτή ρε μαλάκα. Πολύ μαλάκες. Θέλετε κι άλλο ρε μαλάκα? Τι έτσι? Να φέρω φίλους μου ρε, έχω μαχαίρι. Μόνος. Φέρε. Πώς να μου κάνεις κάτι? Νομίζεις. Μαλάκα σταμάτα, άστο με. Πες τη γνώμη τώρα. Κοφτέρε. Άστο ρε μαλάκα. Μαλάκα σταματήστε. Θες κι άλλο ρε βλάκα? Όχι, φάμε τα λεφτά μου. Έλα ρε, φεύγουμε. Τα ηλίθια. Τα ηλίθια. Πάμε να κάτσουμε στο μέρος που θα γίνει το event. Τα ηλίθια. Θα κι άλλο. Πω μαλάκα, θέλαν κι άλλο τα σκουπίδια. Αυτό θα κάνω. Τι συνεχτάει εδώ μπρο. Περιμένετε, θέλω να κάνω λίγο κάτι.
σε μένα. Θα ήθελα να μην ερχόμουν να καθόμουν σπίτι να παίζα και LOL, ρε φίλε. Τέλος πάντων. Σκάτερ μαλακισμένα. Πάντα. Λοιπόν, το event θα γίνει... Wait, κρατώ. Αυτή η μαλακία. Το event θα γίνει σε αυτόν εδώ το χώρο. Κάπου εδώ ξέρω θα καθόμαστε εμείς, θα μπορείτε να μας ζητήσετε μια φωτογραφία, ό,τι θέλετε. 50 ευρώ όπως είπαμε. Τέλος πάντων. Το event Θα γίνει σε αυτόν τον χώρο. Κοιτάξτε, βλέπετε πώς να σου το δείξω τώρα. Λοιπόν, εδώ, αν δείτε εδώ πέρα, είναι το χωματόδρομος. Μετά, εδώ πέρα είναι η πύλη που έχει τις σκάλες, στο μπροστά μας που είναι το περίπτερο δίπλα. Εδώ πέρα θα γίνει. Εμείς θα καθόμαστε εδώ. Θα σας περιμένουμε να κάνουμε μαλακίες. Ναι, δεν θα σας πούμε σε αυτό το βίντεο ποια μέρα. Θα κάνουμε ένα βίντεο σχετικά με όλες τις πληροφορίες, αν θέλετε να μάθετε κάτι ή όχι. Ναι. Θα είναι ένα 2 λεπτό βίντεο. Πάκα. Αυτά, δεν είχαμε να δείξουμε κάτι άλλο. Ναι. Αυτά από εμάς. Το video guys. Like, subscribe, share. Ό,τι θέλετε, εσείς like, subscribe, ξέρω όλα μαζί έτσι όλα μαζί. Τι λέω. Επίσης, αν είναι η πρώτη φορά που βλέπεις την άσχημη φάτσα μας στην οθόνη σου, Μην ξεχάσετε να αφήσετε subscribe στο κανάλι και να πατήσεις και το καμπανάκι. για να ενημερώνεσαι για κάθε καινούριο βίντεο. Ναι, να ενημερώνεσαι για τα βίντεο μας. Τις άσχημες φατσούλες μας. Έχεις την πρώτα μαλάκα. Λοιπόν, αυτά. Bye. Μην ξεχάσετε να κάνετε σχέση μαζί του κορίτσια. Ναι. Εντάξει, κλείσε μισό.